Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Όταν γίνεται συζήτηση για την ελληνική παρουσία στον ιστορικό Πόντο και γενικά στον Εύξηνο Πόντο, πάντα η συζήτηση περιορίζεται στην μικρασιατική καταστροφή και στην γενοκτονία του ελληνισμού της Ανατολής από τους Τούρκους. Όμως, αυτό δεν είναι παρά απλά το αποτέλεσμα ενός μακροχρόνιου αγώνα των Ελλήνων της περιοχής, όχι απλά να παραμείνουν ζωντανοί μέσω του Αντάρτικου αγώνα, αλλά με δική τους επανάσταση, ένα δικό τους 1821, να δημιουργήσουν το δικό τους ελληνικό κράτος στην περιοχή. Πώς βρέθηκαν οι ελληνικοί πληθυσμοί στον Εύξηνο Πόντο, ποια είναι η ιστορία τους και γιατί τελικά δεν δημιουργήθηκε το ανεξάρτητο ποντιακό κράτος? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η περιοχή του ιστορικού Πόντου βρίσκεται βορειοανατολικά της σημερινής Τουρκίας και αποτέλεσε χώρο ακμής του ελληνισμού για πολλούς αιώνες. Το ελληνικό στοιχείο εμφανίστηκε στην περιοχή κατά τον δεύτερο μεγάλο ελληνικό απικισμό, τον 8ο με 6ο αιώνα π.Χ. Οι Έλληνες πήγαν εκεί με σκοπό την έβρεση χρυσού και άλλων μεταλλευμάτων και έκαναν τους ντόπιους πληθυσμούς να ασπαστούν την θρησκεία, τα γράμματα και τον τρόπο ζωής τους. Η μεγαλύτερη πόλη του Πόντου κατά τα αρχαία χρόνια ήταν η Συνόπη και οι Έλληνες ήταν χωρισμένοι σε ανεξάρτητες πόλεις κράτη. Από τον Πόντο πέρασαν αρκετοί κατακτητές ανά τους αιώνες, με πρώτους τους Πέρσες τον 6ο π.Χ. αιώνα. Η Περσική κυριαρχία θα διαρκέσει ως τα τέλη του 4ου π.Χ. αιώνα, όταν ο Μέγας Αλέξανδρος κατάφερε να καταστρέψει την Περσική αυτοκρατορία. Αφού όμως ο βασιλιάς των Ελλήνων πέθανε, στον Πόντο ιδρύθηκε αρχές του 3ου π.Χ. αιώνα ελληνιστικό βασίλειο από την ελληνοπερσική δυναστεία των Μηθριδατιδών. Ο Μηθριδάτης ο πρώτος όρισε επίσημη γλώσσα του βασιλείου την ελληνική, επίσημη θρησκεία την αρχαία ελληνική θρησκεία και ξεκίνησε πολέμους με τους υπόλοιπους διαδόχους του Αλεξάνδρου κατά τα ελληνιστικά χρόνια. Πριν προχωρήσουμε, ένα μήνυμα από τον χορηγό μας. Σας αρέσουν τα πλεκτά λούτρινα κουκλάκια? Εμάς ναι, οπότε παραγγείλαμε ένα ποντιακό κουκλάκι από την σελίδα στο Instagram ονόματι Παφίνι. Μπορείτε να παραγγείλετε χειροποίητα πλεκτά κουκλάκια, μαξιλάρια και ό,τι άλλο πλεκτό μπορείτε να φανταστείτε. Στέλνετε μήνυμα στη σελίδα με την παραγγελία σας και περιγράφετε τι θέλετε. Το email της σελίδας και η σελίδα Παφίνι στο Instagram για παραγγελίες βρίσκονται στη περιγραφή του βίντεο. Πάμε πίσω στο βίντεο μας. Το βασίλειο του Πόντου από τον 3ο μέχρι τον 2ο αιώνα π.Χ. αρχικά εκτινόταν κυρίως στα εδάφη του ιστορικού Πόντου. Όμως, τον 1ο π.Χ. αιώνα θα επεκταθεί και θα φτάσει η επιρροή του να κυριαρχεί σε μια περιοχή από την Καπαδοκία μέχρι την Ταυρική Χερσόνησο. Όσο τα υπόλοιπα ελληνιστικά βασίλεια και ο ελληνικός κόσμος υποτασσόταν στους Ρωμαίους, τόσο το βασίλειο του Πόντου κέρδιζε έδαφος. Έτσι ξεκίνησε άμεσα ανταγωνισμός του βασιλείου με τους Ρωμαίους, με μια σειρά πολέμων που διήρκησαν για δεκαετίες. Οι Ρωμαίοι όμως κατάφεραν να πατήσουν τελικά πόδι στην Μικρά Ασία και το βασίλειο του Πόντου κατελήφθη το 64 μετά Χριστόν από την αυτοκρατορία. Κατά τα ρωμαϊκά χρόνια και έπειτα τα βυζαντινά, ο ιστορικός Πόντος ήταν μια ακριτική συνοριακή περιοχή. Οι κάτοικοι του Πόντου, χριστιανοί πλέον και με ελληνική γλώσσα, παρέμειναν για αιώνες κάτω από την διοίκηση της αυτοκρατορίας και αποτέλεσαν τους ακρίτες της. Τα μεγάλα προβλήματα για τον Πόντο θα ξεκινήσουν όταν το 1071 με τη μάχη του Ματζικέρτ οι Σελτζούκοι Τούρκοι νίκησαν τον Βυζαντινό στρατό και πλέον άρχισαν να επικίζουν την Μικρά Ασία. Το μεγάλο χτύπημα όμως ήρθε τελικά από την Δύση όταν το 1204 οι καθολικοί σταυροφόροι άλωσαν την Κωνσταντινούπολη και η Βυζαντινή αυτοκρατορία κατέρευσε. Έτσι, οι κάτοικοι του Πόντου έφτιαξαν ξανά δική τους διοικητική δομή στην περιοχή του ιστορικού Πόντου, ονόματι Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας, αφού πια η Τραπεζούντα ήταν η πιο σημαντική πόλη της περιοχής τους. Το σύμβολο της αυτοκρατορίας ήταν ο μονοκέφαλος αετός που κοιτάει αριστερά προς την Κωνσταντινούπολη, ενώ η δυναστεία της αυτοκρατορίας ήταν Ρωμαιογεωργιανική. Η αυτοκρατορία της Τραπεζούντας δεν έγινε μέρος ξανά της Βυζαντινής αυτοκρατορίας ποτέ, όταν αυτή επανασυστάθηκε το 1261 και έμεινε έτσι ανεξάρτητη. Όταν το 1453 έπεσε η Κωνσταντινούπολη στους Οθωμανούς, η αυτοκρατορία της Τραπεζούντας έμεινε ανεξάρτητη για άλλα 8 χρόνια, ως το 1461, όταν οι Οθωμανοί απέτησαν την παράδοσή της. Τότε, ο αυτοκράτορας Δαβίδ Κομνηνός, όντας αβοήθητος από τους χριστιανούς
χριστιανούς ηγεμόνες της Δύσης, παρέδωσε χωρίς μάχη την αυτοκρατορία και αρνήθηκε να γίνει μουσουλμάνος. Οπότε οι Οθωμανοί θανάτωσαν αυτόν και την οικογένειά του. Επί Οθωμανικής αυτοκρατορίας έλαβαν χώρα εκτεταμένοι εξισλαμισμοί και καταστροφές χριστιανικών εκκλησιών, ενώ η περιοχή έχασε την έγκλη του παρελθόντος. Η κατάσταση αυτή θα επικρατήσει για τους επόμενους αιώνες, μέχρι που το 1821 η Ελληνική Επανάσταση ήρθε να αλλάξει το τοπίο. Η Φιλική Εταιρεία είχε μέλη της που κατάγονταν από τις ελληνικές οικογένειες του Πόντου, ενώ ο αρχηγός της, Αλέξανδρος Υψηλάντης, ήταν κατά το ήμιση ποντιακής καταγωγής. Ο ιστορικός Πόντος ήταν πολύ μακριά όμως για να συμμετάσχει στην Επανάσταση, αλλά οι εκεί Έλληνες έστειλαν χρηματικά ποσά για την ενίσχυση του αγώνα. Τον 19ο αιώνα πλέον, ο ελληνισμός του Πόντου και η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπαίνουν σε νέο στάδιο. Οι Οθωμανοί θέλουν εξυγχρονισμό. Οι Δυτικοί μπορούν να βοηθήσουν, αλλά απαιτούν αλλαγές στην αυτοκρατορία. Έτσι, οι μεγάλες μεταρρυθμίσεις που επέτρεψαν στους Έλληνες της αυτοκρατορίας να ενισχύσουν την θέση τους ξανά ήταν δύο. Η πρώτη ήταν το χάτι Σερίφ του 1839 και η δεύτερη το χάτι Χουμαγιούν του 1856. Μεταρρυθμίσεις που επιτέλους αναγνώριζαν το δικαίωμα σε όλους τους υπηκόους της αυτοκρατορίας να πιστεύουν όποια θρησκεία ήθελαν, να έχουν ασφάλεια και να μπορούν να συμμετάσχουν στην διοίκηση. Από εκεί και έπειτα, οι Έλληνες του Πόντου άρχισαν να αποκτούν την παλαιά τους έγκλη. Το ανεξάρτητο πια ελληνικό κράτος όμως είδε την προοπτική των εκεί Ελλήνων. Επί Τρικούπη το 1887, ο Πόντος συνδέθηκε εβδομαδιαία με πλοίο με την Ελλάδα και γινόταν αποστολή βιβλίων και εφημερίδων στον Πόντο. Πόντοι σπούδαζαν στην Ελλάδα και επέστρεφαν πίσω, θεατρικοί θίασοι πήγαιναν στον Πόντο, το υποπροξενείο Τραπεζούντας αναβαθμίστηκε σε προξενείο και η Τράπεζα της Ελλάδος άνοιξε κατάστημά της στην Τραπεζούντα. Και οι Πόντιοι από την πλευρά τους στήριξαν περαιτέρω το ελληνικό κράτος. Κατά τις συγκρούσεις του ελληνικού κράτους το 1897 εναντίον της Τουρκίας, το 1904 με 1908 κατά τον Μακεδονικό αγώνα εναντίον των Βουλγάρων και στους Βαλκανικούς πολέμους 1912 με 13, οι Πόντιοι κατατάχθηκαν εθελοντές στον ελληνικό στρατό, ενώ έστελναν λεφτά στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Το αποτέλεσμα των Βαλκανικών πολέμων άγχωσε τους Οθωμανούς και το boom στην ανάπτυξη των Ελλήνων στην αυτοκρατορία τους δεν τους άρεσε. Με αφορμή τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ξεκίνησε αρχικά εκτοπισμός των χριστιανικών εθνών της αυτοκρατορίας που οδήγησε σε γενοκτονίες όπως αυτήν των Ελλήνων και των Αρμενίων. Συνάμα υπήρχε και η τακτική της στρατολόγησης Ελλήνων ανδρών με σκοπό να στέλνονται στα περίφημα αμελέτα μπουρού ή τάγματα εργασίας για να χτίζουν δημόσια έργα στα βάθη της Ασίας. Βέβαια, τελικός στόχος ήταν η εξόντωσή τους, μιας και οι συνθήκες εργασίας και σύντησης ήταν τρομερά άσχημες. Η όλη αυτή κατάσταση οδήγησε άντρες των ταγμάτων εργασίας να διαφύγουν στα βουνά ως λιποτάκτες και να δημιουργήσουν τα πρώτα ποντιακά αντάρτικα σώματα για την προστασία του άμαχου πληθυσμού. Η ιδέα της ανεξαρτησίας από τους Τούρκους δεν ήταν πρώτη επιλογή για τους Έλληνες του Πόντου εξ αρχής, αφού οι Ρώσοι το 1916 κατάφεραν να καταλάβουν τον Ανατολικό Πόντο από τους Οθωμανούς. Όμως, όταν το 1917 τα ρωσικά στρατεύματα άρχισαν να αποχωρούν λόγω της Ρωσικής Επανάστασης, φάνηκε πια πως οι Πόντιοι έπρεπε να αναλάβουν δράση. Όλα άρχισαν όταν τον Ιούνιο του 1917 έγινε το πρώτο συνέδριο των Ελλήνων της Ρωσίας στην πόλη Ταγκανρόκ και αποφασίστηκε να δημιουργηθεί ένας σύνδεσμος με σκοπό να διεκδικηθεί για τους Έλληνες της αυτοκρατορίας αναγνώριση. Ο Τσάρος δεν υπήρχε πια στη Ρωσία και οι Έλληνες της Ρωσικής Αυτοκρατορίας επιθυμούσαν, με βάση τις υποσχέσεις της νέας κυβέρνησης, να αποκτήσουν και αυτή την δική τους αυτονομία. Όμως, παρόλες τις αποφάσεις που ελήφθησαν, ο σύνδεσμος παρέμεινε ανενεργός. Εν συνεχεία, τον Οκτώβριο του 1917 ιδρύθηκε ο Εθνικός Σύνδεσμος Πόντου από τον πόντιο έμπορο Κωνσταντίνο Κωνσταντινίδη στην Μασσαλία της Γαλλίας, με σκοπό να διεκδικήσει για πρώτη φορά την ανεξαρτησία του Πόντου. Δημιουργήθηκε χάρτης με τις διεκδικούμενες περιοχές και ο Κωνσταντινίδης τον ίδιο χρόνο μίλησε στον Βενιζέλο για το σχέδιο, με τον Έλληνα πρωθυπουργό να το επιδοκιμάζει αλλά να μην του υπόσχεται τίποτα. Για να διεκδικήσει η Ελλάδα το οτιδήποτε για τους Πόντιους, έπρεπε πρώτα οι μεγάλες δυνάμεις να ενημερωθούν για το ζήτημα αυτό. Ο Κωνσταντινίδης δεν πτωήθηκε. Τύπωσε χιλιάδες προκηρύξεις με χάρτη του Πόντου στην ελληνική και γαλλική γλώσσα και συνάμα είχε την στήριξη του Βενιζέλου από τα παρασκήνια. Πάνω στα δελτάρια και τις προκηρύξεις έγραφε: «Πολίτε του Πόντου, εγερθείτε, υπομνήσατε εις τα φιλελεύθερα έθνη τα ύψιστα δικαιώματά σας εις την ζωήν και την ανεξαρτησίαν». Έτσι, τον Φεβρουάριο του 1918, και ενώ διαρκούσε ακόμα ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο Κωνσταντινίδης συγκάλεσε το πρώτο Παμποντιακό Συνέδριο στην Μασσαλία, από το οποίο εξελέγει η Εκτελεστική Επιτροπή με πρόεδρο τον ίδιο. Στο συνέδριο ήταν παρόντες Πόντιοι από την Αγγλία, την Ελβετία, την Γαλλία, την Ελλάδα και τις Ηνωμένες Πολιτείες, ενώ
ενώ οι Ρώσοι και οι Τούρκοι δεν επέτρεψαν σε πόντιους των αυτοκρατοριών τους να παραστούν στο συνέδριο. Στο συνέδριο, μάλιστα, έγινε λόγος πρώτη φορά επίσημα για ανεξάρτητη ποντιακή δημοκρατία, κάτι στο οποίο οι Ρώσοι ειδικά ήταν κάθετα αντίθετοι. Έτσι, από εκεί και έπειτα ο ελληνισμός του Πόντου άρχισε να δημιουργεί δίκτυο προώθησης του αιτήματός του. Οι χιλιάδες ετοιμοπόλεμοι Πόντιοι αντάρτες στα βουνά πλέον δεν θα μάχονταν απλά για την προστασία των αμάχων, αλλά για την ανεξαρτησία του Πόντου. Ο Κωνσταντινίδης, απευθυνόμενος προς τους συνέδρους, είπε: «Είναι λοιπόν και δι' ημάς τους Ποντίους υπέρ ποτέ τώρα ο καιρός, όπως δρατώμενοι της ευκαιρίας ταύτης, σύσσωμοι διεκδικήσομεν την πραγματοποίηση των προαιωνίων της χώρας μας πόθων, απαιτούνται στην ανεξαρτησία μας υπό ελεύθερον δημοκρατούμενον πολίτευμα». Τον Οκτώβριο του 1918 δημιουργήθηκε η Κεντρική Ένωση Ποντίων στο Κρασνοντάρ της Ρωσίας και το Εθνικό Συμβούλιο Ελλήνων του Αντικαυκάσου στην περιοχή του Αντικαυκάσου. Δύο ήταν οι κύριοι διπλωματικοί λόγοι που οι Πόντιοι ήλπιζαν πως μπορούν να κυνηγήσουν την επίτευξη της ανεξαρτησίας τους. Ο πρώτος ήταν η διακήρυξη του δικαιώματος αυτοδιάθεσης όλων των εθνών, την οποία υποστήριζε η Αμερική, και ο δεύτερος ήταν η εκ νέου υπόσχεση των Μπολσεβίκων με την Επανάσταση του Οκτωβρίου του 1917 πως τα έθνη της Σοβιετικής Ένωσης θα αποκτήσουν αυτοδιάθεση. Ο Κωνσταντινίδης, μάλιστα, δεν δίστασε να στείλει επιστολή στον ίδιο τον Υπουργό Εξωτερικών των Μπολσεβίκων, τον Λέον Τρότσκι, για να βοηθήσει να συμπεριληφθεί ο Πόντος στην Σοβιετική Ένωση, προκειμένου να μην ξαναπέσει στα χέρια των Τούρκων. Τίποτα όμως δεν συνέβη, διότι ο Λένιν λίγες εβδομάδες έπειτα έβγαλε την Ρωσία από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, υπογράφοντας με τους Γερμανούς τη συνθήκη του Μπρέστ-Λιτόφσκ, με βάση την οποία οι περιοχές του Πόντου δίνονταν πίσω στην Τουρκία. Ο Κωνσταντινίδης όμως συνέχισε τον αγώνα του, καθότι ακόμα μπορούσε να βασιστεί στην Αντάντ. Οπότε, τον Νοέμβριο του 1918, αφού τελείωσε ο Παγκόσμιος Πόλεμος, έστειλε υπόμνημα στους συμμάχους, στο οποίο εξηγούσε πως οι Έλληνες του Πόντου ζητούσαν την ανεξαρτησία τους και ποιες περιοχές διεκδικούσαν. Εν συνεχεία, ένα μήνα μετά, τον Δεκέμβριο του 1918, οι Πόντιοι των Ηνωμένων Πολιτειών έκαναν συγκέντρωση στη Βοστόνη και έστειλαν επιστολή στον πρόεδρο Βίλσον, στους πρωθυπουργούς της Αντάντ και στον Βενιζέλο, με την οποία ζητούσαν την απελευθέρωση και ανεξαρτησία του Πόντου βάσει των αρχών του Βίλσον. Για τις ενέργειές τους αυτές ενημέρωσαν και τον Κωνσταντινίδη. Οι κινήσεις αυτές των Ποντίων δεν άφησαν αδιάφορους το άλλο αγωνιζόμενο για την ανεξαρτησία του έθνους στην περιοχή, τους Αρμενίους. Πριν την κατάθεση των ελληνικών θέσεων επί του ζητήματος της Μικράς Ασίας στο Συνέδριο Ειρήνης του Παρισίου από τον Βενιζέλο, οι Αρμένιοι ήρθαν σε επαφή μαζί του και του είπαν πως αν στηρίξει την δημιουργία του κράτους τους, θα στηρίξουν τις ελληνικές απαιτήσεις σε Μικρά Ασία και Θράκη. Ο Βενιζέλος συμφώνησε. Όταν όμως τον Δεκέμβριο του 1918 ο Βενιζέλος υπέβαλε υπόμνημα προς την διάσκεψη της ειρήνης για τις ελληνικές διεκδικήσεις, υποστήριξε την ίδρυση αρμενικού κράτους και πρότεινε την ένωση του Πόντου με την Αρμενία. Όταν αυτό έγινε γνωστό στους Ποντίους, οι τελευταίοι διαμαρτυρήθηκαν γιατί ήθελαν ξεχωριστό κράτος. Το πρόβλημα όμως ήταν, όπως εξήγησε ο Βενιζέλος, πως δεν θα μπορούσαν με τους αριθμούς που είχαν να διατηρήσουν κράτος ξέχωρο και βιώσιμο, ενώ ταυτοχρόνως υπήρχε και ο κίνδυνος να μείνουν εντός της Τουρκίας. Αντιθέτως, με την Αρμενία, οι Πόντιοι θα ζούσαν ήρεμοι και θα αναπτύσσονταν σε ένα καθεστώς ισονομίας, σε κράτος ομόσπονδο με αυτόνομες τις περιοχές τους. Ο Κωνσταντινίδης όμως αντέδρασε σε όλα αυτά και έστειλε επιστολή με αυστηρό τόνο διαστόματος των Ποντίων, στην οποία δήλωνε πως οι Πόντιοι δεν θα δεχτούν συμπερίληψή τους στην Αρμενία. Αν το Εθνικό Κέντρο δεν αναλάβει ευθύνη να έρθει και να τους σώσει, τότε δεν μπορεί να λάβει αποφάσεις για αυτούς. Άρα η μόνη επιλογή που δέχονταν ήταν η ανεξαρτησία του Πόντου. Μάλιστα, στις αρχές του 1919, ο ίδιος ο Μητροπολίτης Τραπεζούντας και θρησκευτικός ηγέτης των Ποντίων Χρύσανθος πήγε στο Παρίσι για να συναντηθεί με τον Βενιζέλο και να συζητήσουν το καθεστώς έστω μιας ποντιοαρμενικής ομοσπονδίας τύπου Ελβετίας, αλλά όχι της προσάρτησης του Πόντου ανεβόρων στην Αρμενία. Ο Βενιζέλος έδωσε το πράσινο φως και ο Χρύσανθος κατάφερε να κάνει επαφές με τον πρόεδρο Βίλσον των Ηνωμένων Πολιτειών, που τον υποστήριξε και εν τέλει βρέθηκε και στο Ερεβάν να μιλήσει με τους Αρμενίους. Μάλιστα, όσο γίνονταν αυτά, την 25η Μαρτίου του 1919 διορίστηκε στο Βατούμ της Γεωργίας Εθνική Επιτροπή που ανακήρυξε την ανεξαρτησία του Πόντου και 3 μήνες μετά, τον Ιούλιο του 1919, δημιουργήθηκε Εθνικό Συμβούλιο πάλι στο Βατούμ, το οποίο ήταν κάτι σαν προσωρινή κυβέρνηση των Ποντίων και αποφάσισε την ένωση του Πόντου με την Ελλάδα, ή αν αυτό δεν πετύχει, την ανεξαρτησία ή την συνομοσπονδία με την Αρμενία. Συμφωνήθηκε μάλιστα πως ο Χρύσανθος θα παρουσιάσει υπόμνημα στο Συνέδριο της Ειρήνης για την δημιουργία ελληνικού κράτους στον Πόντο, χωρίς να ακυρώνει μια ποντιοαρμενική
συνομοσπονδία, πράγμα που έγινε. Το συνέδριο όμως διχάστηκε για το πώς έπρεπε να κινηθεί στο ζήτημα του Ποντιακού. Οι μεν ήθελαν ένοπλο αγώνα με επανάσταση κατά των Τούρκων, ενώ οι δε ήθελαν αναμονή για την ολοκλήρωση των διπλωματικών ενεργειών στο Παρίσι. Το ζήτημα ήταν αν το συνέδριο θα έπρεπε να διαλυθεί για να ηρεμήσουν οι Τούρκοι ή αν έπρεπε να γίνει τελική σύγκρουση με εξοπλισμό ανταρτών και δημιουργία μυστικής εταιρείας για ανεξαρτησία του Πόντου. Τα επιχειρήματα ήταν πολλά. Οι μεν έλεγαν πως στον δυτικό Πόντο που έχει αντάρτες, οι Τούρκοι δεν τολμούν να κάνουν μαγκές, παρά μόνο στον ανατολικό Πόντο που είναι άοπλος. Οι δε έλεγαν πως οι Τούρκοι είναι πολλαπλάσιοι και ο Κεμάλ έχει την στήριξη του Σουλτάνου, ενώ οι Πόντιοι δεν έχουν δυνάμεις για απευθεία σύγκρουση. Τελικώς η απόφαση βρέθηκε κάπου στη μέση. Μεν να προωθηθεί η συμβίωση μεταξύ Τούρκων και Ελλήνων, αλλά να αποτραπούν οι αντεκδικήσεις των Τούρκων. Οι μεσοβέζικες λύσεις όμως δεν λύνουν προβλήματα. Αυτό το ήξεραν πολύ καλά οι δύο Έλληνες αξιωματικοί του ρωσικού στρατού, ο Ιωάννης Καλτσίδης και ο Μιχαήλ Ανανίας, που ήταν υπεύθυνοι για την διοίκηση των τακτικών ελληνικών δυνάμεων της περιοχής του Κάρς με ρωσικό εξοπλισμό. Ο Καλτσίδης κατηγορούσε την ποντιακή κυβέρνηση στο Βατούμ πως χωρίς στρατιωτική εξέγερση κατά των Τούρκων, οι διπλωματικές τους ενέργειες θα απέβαιναν άκαρπες. Το μόνο που κάνετε είναι να προειδεάζετε τους Τούρκους για τους στόχους μας, τους έλεγε. Τους υποσχέθηκε πως αν κηρύξουν επανάσταση, οι 2.000 στρατιώτες του από το Κάρς θα ενωθούν μαζί τους κατά των Τούρκων. Αλλιώς μην χωρίζετε εδάφη πάνω στον χάρτη, τον οποίο δεν έχετε στρατιωτική κυριαρχία, τους τόνιζε. Τα ίδια λόγια είπε ο Καλτσίδης τον χειμώνα του 1919 και στον Μητροπολίτη Χρύσανθο. Χωρίς να γίνει εξέγερση και να χυθεί αίμα, ελευθερία δεν αποκτιέται, ούτε εξασφαλίζεται. Κοινώς, η ηγεσία των Ποντίων δεν τολμούσε να κηρύξει μαζική εξέγερση και αρκούνταν στις αντάρτικες μάχες στα βουνά του Πόντου, αναμένοντας από τους συμμάχους την τελευταία λέξη στο πρόβλημά τους. Στις αρχές του 1920, ο Θεοφύλακτος Θεοφυλάκτου του Εθνικού Συμβουλίου του Βατούμ πήγε στην Αθήνα για να βρει τον Βενιζέλο. Αφού ο Βενιζέλος γύρισε από το Παρίσι, συναντήθηκε μαζί του και ο Θεοφύλακτος του εξήγησε ξανά την κατάσταση που επικρατούσε στον Πόντο. Ο Βενιζέλος όμως έμεσα του έδωσε να καταλάβει πως δεν υπάρχει περίπτωση να επιτευχθεί ανεξαρτησία του Πόντου ως ξεχωριστό κράτος εκτός των συνόρων της Αρμενίας. Η συνεννόηση με τους Αρμένιους ήταν μονόδρομος. Τον Ιανουάριο του 1920 υπογράφτηκε στο Ερεβάν από τον Μητροπολίτη Χρύσανθο και τον Αρμένιο Πρωθυπουργό Χατισιάν συμφωνία για δημιουργία Αρμενοποντιακής Ομοσπονδίας. Με αυτές τις συζητήσεις η Ελλάδα προχώρησε προς την συνθήκη των Σευρών τον Αύγουστο του 1920, η οποία προέβλεπε τη δημιουργία αρμενικού κράτους με τον Πόντο μέσα του. Υπήρχε όμως ένα πρόβλημα. Μεν υπεγράφει η συμφωνία για Ποντιο-Αρμενική Ομοσπονδία με κοινό στρατό, νόμισμα και εξωτερική πολιτική με όλο τον Πόντο μέσα της, αλλά οι Αρμένοι άρχισαν να την υπονομεύουν, αγνοώντας την ή παρερμηνεύοντάς την προς τις μεγάλες δυνάμεις και προς τους Έλληνες. Έτσι, απεδείχθη πως η στάση τους ήταν καιροσκοπική, γιατί δεν διέθεταν ικανό στρατό να προστατέψουν τις περιοχές τους και απλά ήθελαν να πλαισιώσουν τους Ποντίους και άμαλάχοι να προσαρτήσουν τον Πόντο με εγγυήσεις, όπως είπαν στους ξένους στο Παρίσι. Το σχέδιό τους δεν πέτυχε και ως τα τέλη του 1920 ιτήθηκαν από τους Τούρκους στις μάχες. Αποφασίστηκε πως οι Πόντιοι έπρεπε να λύσουν μόνοι τους το πρόβλημά τους. Ο Βενιζέλος ήταν πρόθυμος να ηγηθεί η Ελλάδα μιας αποστολής 30.000 στρατιωτών στην περιοχή του Πόντου μέχρι το Ερεβάν, προκειμένου να παγιωθεί η κατάσταση ειρήνης που χρειαζόταν για να δημιουργηθεί το ποντιακό κράτος. Οι μεγάλες δυνάμεις όμως το αρνήθηκαν και όταν ο Χρύσανθος και ο Κωνσταντινίδης έστειλαν υπόμνημα στο οποίο ζητούσαν από τους συμμάχους ο Πόντος μεν να μείνει στην Τουρκία, αλλά να έχει έστω έναν Ευρωπαίο διοικητή και ντόπια χωροφυλακή, οι σύμμαχοι το αρνήθηκαν. Και αυτό γιατί οι Έλληνες ήσαν πολύ λίγοι. Η συνέχεια είναι αρκετά γνωστή. Μετά την ήττα του Βενιζέλου στις εκλογές του χειμώνα του 1920, οι βασιλόφρονες δεν ασχολήθηκαν καθόλου με το ποντιακό ζήτημα και οι Πόντιοι μόνοι τους με τον Ανταρτοπόλεμο προσπαθούσαν να αμήνονται τις επιθέσεις του τουρκικού στρατού τα έτη 1921 και 1922 μέχρι την καταστροφή της Σμύρνης. Η αδυναμία συνεννόησης με τους Αρμένιους και η ατολμία για μια ολοκληρωτική σύγκρουση με τους Τούρκους μέσω επανάστασης επέτρεψε στον Κεμάλ να αναδιοργανωθεί και το ποντιακό κράτος να υπονομευθεί από τις μεγάλες δυνάμεις. Οι Τούρκοι δεν κατάφεραν παρόλα αυτά να εξοντώσουν ποτέ τους Πόντιους αντάρτες. Οι τελευταίοι δεν παραδόθηκαν ποτέ και κατέβηκαν από τα βουνά του Πόντου το 1924 μόνο λόγω της ανταλλαγής πληθυσμών. Το όνειρο για την δημιουργία ποντιακού κράτους έσβησε.